Κοιτάξτε, εγώ θα ήθελα να πω δύο λόγια νομίζω κλείνοντας ότι τόσο η δουλειά του κ. Πασά όσο και του κ. Παπόπουλου αποδεικνύουν το προφανές ότι καταρχήν τα δεδομένα υπάρχουν και μπορούν να αξιοποιηθούν και πρέπει να αξιοποιηθούν κυρίως από τις κρατικές αρχές. Και δεύτερον, τα ανοιχτά δεδομένα βοηθούν και τις κρατικές αρχές αλλά και όλους τους άλλους να αναπτύξουν δραστηριότητες συμπληρωματικές προς την κατεύθυνση. Άρα, νομίζω το κλειδί της δουλειάς μας είναι τα δεδομένα, είτε αυτά είναι ανοιχτά είτε αυτά είναι κλειστά. Προφανώς κάποια δεδομένα είναι το πράγμα κλειστά, αλλά σίγουρα βοηθούν τη δημόσια διοίκηση ευρύτερα να γίνει πιο αποτελεσματική. Νομίζω ότι εγώ αυτό θα ήθελα να κρατήσουμε και για τη συνέχεια της δουλειάς που κάνουμε εμείς και της παγκοσμίου επιμέλειας δουλειά που κάνει ο κ. Πασάς. Καλησπέρα. Νομίζω είμαστε έτοιμοι να ξεκινήσουμε. Όλα καλά. Καλύτερα. Καλύτερα. Ωραία. Ευχαριστούμε καταρχήν πάρα πολύ που είστε όλοι εδώ σήμερα. Ονομάζομαι Μητροπούλου Δέσποινα από την ΕΛΑΚ, Εταιρεία Ελεύθερου Λογισμικού Ανοιχτού Κώδικα. Είμαστε οι διοργανωτές της σημερινής εκδήλωσης. Δεν σας κουράσω πολύ, θα σας πω δύο πραγματάκια μόνο σύντομα για την εταιρεία. Είμαστε μια εταιρεία ορεινού χαρακτήρα, έχουμε ιδρυθεί από τα πανεπιστήμια. Ξεκινήσαμε το 2008, έχουμε ιδρυθεί από πανεπιστήμια και ερευνητικά κέντρα. Πλέον έχουμε 29 μέλη, που είναι ακαδημαϊκά ιδρύματα, ερευνητικά κέντρα και κοινοφιλείς οργανισμοί. Στόχος της εταιρείας είναι η ανάπτυξη και προώθηση. Ξεκινήσαμε ως εταιρεία για την ανάπτυξη και προώθηση του ανοιχτού λογισμικού. Πλέον έχουμε επεκταθεί και σε άλλους τομείς που αφορούν την ανοιχτότητα. Ανοιχτά, όπως βλέπετε, ανοιχτά πρότυπα, ανοιχτό περιεχόμενο, ανοιχτά δεδομένα, ανοιχτή διακυβέρνηση, τις άδειες Creative Commons και ανοιχτές τεχνολογίες. Το κομμάτι σήμερα που αφορά πιο πολύ για τη σημερινή εκδήλωση είναι η ανοιχτή διακυβέρνηση και τα ανοιχτά δεδομένα. Και πώς χρησιμοποιούνται αυτά σε περίοδους κρίσης και πώς μπορούν να βοηθήσουν στην καταπολέμηση της διαφθοράς, που είναι το θέμα της σημερινής συζήτησης. Η ΕΛΑΚ επιτυχαίνει τους στόχους της μέσα από διοργάνωση ημερίδων ή hackathons, μια ημερίδα τη σημερινή, με συνεργασίες που έχουμε με κοινότητες ανοιχτότητας, έχουμε ομάδες εργασίες, γράφουμε και φτιάχνουμε προτάσεις πολιτικής και γενικά προσπαθούμε να κάνουμε διάθεση και ενημέρωση προώθηση σε θέματα που αφορούν την ανοιχτότητα. Έχουμε συνεργασίες και έργα με διάφορους διεθνείς οργανισμούς. Εδώ έχουμε μια λίστα των πιο σημαντικών από αυτούς. Ένα από αυτά, το οποίο αφορά και τη σημερινή εκδήλωση, είναι το International Budget Partnership. Στο πλαίσιο της συνεργασίας αυτής υπάρχει ένα έργο περισσότερα από αυτό που θα σας πει ο κ. Παπόπουλος στη συνέχεια. Εδώ υπάρχουν τα σημαντικά επικοινωνίας μας για ό,τι χρειαστείτε. Υπάρχουν και τα φυλάδια μας μπροστά, δεν θα κουράσω περισσότερο. Θα συνεχίσουμε με τον κύριο Καρούνο, ο οποίος θα
έχει την εισήγηση μισολογικού να ανοίξει. Και εγώ σας ευχαριστώ με τη σειρά μου. Η σημερινή μου παρέμβαση κυρίως απορρέει από τη γενικότερη εμπειρία που έχω και δεν έχει άμεσα σχέση με την Ελλάδα, αλλά έχει σχέση με το γενικότερο θέμα με το οποίο ασχολούμαστε και βασίζεται κυρίως στην εμπειρία που έχω αποκτήσει όλα αυτά τα χρόνια από τότε που ήρθα στην Ελλάδα και ασχολούμαι έμεσα ή άμεσα με διάφορες δράσεις, λιγότερο ή περισσότερο πετυχημένες, μάλλον πιο πολλές αποτυχημένες, λίγες είναι πετυχημένες, αλλά αυτό δεν έχει σημασία. Σημασία έχει η εμπειρία και θα προσπαθήσω να μεταφέρω τη γνώμη μου γύρω από αυτά τα θέματα. Ξεκινάω με μια λέξη που μου αρέσει, κυρίως ετυμολογικά μου αρέσει. Είναι η μηχανοργάνωση, όπως λέγεται στο δημόσιο γενικά, ό,τι έχει να κάνει και στον ιδιωτικό τομέα, ό,τι έχει να κάνει με την πληροφορική, αναφέρεται ως μηχανοργάνωση και έχει ενδιαφέρον η σύνθεση ότι η μηχανοργάνωση προϋποθέτει οργάνωση. Και όταν λίγο πολύ ξέρουμε ότι όλα τα πληροφορικά συστήματα, τα μεγάλα στον κόσμο γενικώς, 1 στα 3 αποτυχάνει, στην Ελλάδα κατά τεκμήριο, αλλά αυτό δεν είναι τη στιγμή, αποτυχάνουν 4 στα 5. Και ο λόγος είναι πρακτικά ότι λείπει το δεύτερο σχέδιο που είναι η οργάνωση, γιατί δεν μπορεί να μηχανοργανωθεί κάτι αν δεν λειτουργεί οργανωμένα πριν. Άρα, πρακτικά είμαστε σε ένα τέτοιο πλαίσιο. Άρα, το βασικό μας πρόβλημα είναι ότι υπάρχει χαμηλή οργανωσιακή κουλτούρα. Η κουλτούρα αυτή δυστυχώς παρασύρει και το ιδιωτικό τομέα, ο οποίος συναλλάσσεται με το δημόσιο, ενώ ο ίδιος ο ιδιωτικός τομέας όταν είναι αναγκασμένος προφανώς είτε να παρέχει υπηρεσίες στον ιδιωτικό τομέα, είτε να ανταγωνιστεί άλλες εταιρείες στη διεθνή αγορά, στην ευρωπαϊκή αγορά, στην παγκόσμια αγορά, πρέπει να έχει άλλο επίπεδο ποιότητας παρεχόμενων υπηρεσιών. Αυτό είναι. Λοιπόν, εγώ δεν θέλω να σας κουράσω πολύ, θα σταθώ λίγο πολύ. Η κεντρική ιδέα που θα προσπαθήσω να κρατήσω είναι γύρω από τα ανοιχτά δεδομένα. Θέλω να πω ότι τα ανοιχτά δεδομένα είναι ένα κλειδί που μπορούν να μας κάνουν πιο αποτελεσματικούς ως κοινωνία και ως πολιτεία στην αντιμετώπιση γενικότερα της διαφθοράς και της αναποτελεσματικότητας. Δηλαδή, το άνοιγμα των δεδομένων δίνει πάρα πολλές ευκαιρίες και πάρα πολλές δυνατότητες να αλλάξουν τα πράγματα και είναι μια τάση πλέον που αναγνωρίζεται διεθνώς και στην Ελλάδα, ως συνήθως, έχουμε το εξής καλό. Υιοθετούμε εύκολα νέες τεχνολογίες. Αυτό λένε οι ιστορικοί, εγώ δεν είμαι ιστορικός, οι ιστορικοί που μελετούν τεχνολογία, ότι στην Ελλάδα κάνουμε γρήγορη, ακόμα και από την εποχή του εξελεκτρισμού και τα κινητά, υιοθετούμε τεχνολογίες, αλλά τις υιοθετούμε επιφανειακά, τις υιοθετούμε σύνθετα. Άρα πρακτικά δεν προτιμούν σε κάποιο μετασχηματισμό. Σε αυτή την κατεύθυνση, στη θετική πλευρά, υιοθετήσαμε το πιο προωθημένο νόμο για τα ανοιχτά δεδομένα που ψηφίστηκε πριν από ένα χρόνο πέρσι. Η Ελλάδα αυτή τη στιγμή έχει το πιο προχωρημένο νόμο για τα ανοιχτά δεδομένα στην Ευρώπη. Το ζητούμενο, όπως και πολλοί άλλοι νόμοι στην Ελλάδα, είναι να εφαρμοστεί αυτό ο νόμος και να φέρει τα επιθυμητά αποτελέσματα. Εγώ θα σας πω κάτι που, όπως θα δείτε στο τέλος, για ιστορικούς λόγους ήρθα σε επαφή με τα αντικείμενα. Εγώ δεν έχω σχέση ούτε με τα θέματα καταπολέμησης διαφθοράς, είμαι, ας το πούμε, ήμουν κάποτε ένας ερευνητής στα θέματα της πληροφορικής και ασχολήθηκα και με τα θέματα της πολιτικής εδώ στα θέματα. Θα σας προσθέσω να σας περιγράψω την εικόνα λίγο, αυτό που θα ονομάσουμε λίγο κάτι σαν γύρω από κάθε μεγάλες αξίες. Δηλαδή, πρακτικά τι είναι, ότι σε ένα λίτρο καύσιμο περίπου τα 90 τόσα λεπτά είναι φόροι. Άρα, από το 1,40, 1,50 που πληρώνουμε είναι φόροι. Άρα υπάρχει πάρα πολύ μεγάλο κίνητρο. Δηλαδή, ένα βιντεοφόρο που έχει χωρητικότητα 30.000 λίτρα σημαίνει ότι αν διακινηθεί λαθρέα υπάρχει όφελος 30.000 περίπου ευρώ. Άρα υπάρχει σημαντικό κίνητρο για τη διαφθορά. Και έτσι ακούμε διάφορα φεδρά φαινόμενα, θα σας πω δύο πρόσφατα. Ένα, ας πούμε, ότι συνελήφθη οδηγός συγκεκριμένης εταιρείας να εκφορτώνει καύσιμα σε πλοίο σε κότερο στον Πειραιά. Η αιτιολογία ήταν χωρίς παραστατικά. Την επόμενη μέρα εμφανίστηκε, τώρα βλέπω και άλλη πλευρά του υποσυστήματος, σε συγκεκριμένο δικαστή που εκδικάζει όλες αυτές τις υποθέσεις στον Πειραιά, όπου ήρθε κλαίγοντας σύζυγός του, λέγοντας να τιμολόγια τα έχει ξεχάσει, δεν τα έχει πάρει μαζί του, τα έχει αφήσει σπίτι. Προφανώς αυτό που συνέβη η εταιρεία η οποία του τύπωσε με την ημερομηνία τη θεσμή τα τιμολόγια και τα παρουσίασε. Το ίδιο εξίσου φεδρό συνέβη πρόσφατα
η υφυπουργός της κυβέρνησης, με έδρα το Μαξίμου, ανακοίνωσε για ό,τι αφορά τα ΕΛΠΕ ότι συνελήφθη δεξαμενόπλιο μικρό, έχει ένα όνομα, δεν ξέρω τα ονόματα, που βασικά είναι τα βιτιοφόρα της θάλασσας, χωρίς παραστατικά να εκφορτώνει καύσιμα. Και υπόθηκε ότι αυτό δεν θα γίνει ανεκτό για την επόμενη φορά. Αλλά ας πάρουν το μήνυμα. Τι θέλω να πω, ότι τα καύσιμα είναι ένα πολύ μεγάλο κίνδυνο και έχουν ένα πολύ μεγάλο οικοσύστημα γύρω τους. Το οικοσύστημα αυτό εμπλέκει κρατικούς λειτουργούς στις κατανεμμένες δεξαμενές καυσίμων, εμπλέκει στο βορρά της χώρας, στα χερσαία σύνορα, για τις εικονικές εξαγωγές καυσίμων, γιατί πρακτικά βιτιοφόρα φεύγουν γεμάτα αφορολόγητο καύσιμο και επιστρέφουν πίσω γεμάτα και δίδεται στην ελληνική αγορά και ούτω καθεξής. Άρα υπάρχει ένα μεγάλο οικοσύστημα που απλώνεται από το χώρο των τελωνίων και των άλλων ελεκτρικών αρχών που επιτρέπει στο καύσιμο να κυκλοφορεί παράνομα. Γιατί αν σκέφτεται το μεγαλύτερο πρόβλημα του καυσίμου είναι ο όγκος, είναι χιλιάδες λίτρα. Και εδώ δεν έχουμε ανοιχτά δεδομένα. Να ξέρουμε ότι, λέω παράδειγμα, στη χώρα μας καταναλώνονται το χρόνο 16 δισεκατομμύρια λίτρα, εκ των οποίων τα 12 καταγράφονται τα νόμιμα από τα τελωνία και τα 4 είναι παράνομα. Γιατί κανείς δεν μπορεί να απαντήσει τελικά πόσα χάνει το κράτος. Ακούμε εκτιμήσεις από 500 εκατομμύρια το χρόνο έως 2 δις το χρόνο. Τι ακριβώς ισχύει είναι ότι πρακτικά δεν έχουμε δεδομένα, δεν υπάρχουν πουθενά διαθέσιμος ένας ερευνητής, ένας δημοσιογράφος να δει πόσα καύσιμα κυκλοφορούν στη χώρα, πόσα εισέρχονται νόμιμα κτλ. Το ίδιο πρόβλημα, και δεν θέλω να σας κουράσω, αλλά σας περιγράφω ότι γύρω από κάθε περιοχή υπάρχει ένα οικοσύστημα που έχει διαμορφωθεί, το οποίο περιλαμβάνει ιδιώτες, κρατικούς λειτουργούς και μεγάλα ποσά μαύρου χρήματος, το οποίο προφανώς έχει όλα τα προβλήματα που έχουν και το υπόλοιπο μαύρο χρήμα που κυκλοφορεί στην αγορά, αλλά παρόλα αυτά τροφοδοτεί αυτό το οικοσύστημα. Και είναι ένα οικοσύστημα το οποίο και τα μεγάλα ψάρια και τα μικρά όλοι κερδίζουν σε αυτή τη διαδικασία. Το ίδιο συμβαίνει με πιο κατανοημένο και πιο εγγραφικό που για το ΦΠΑ. Το ΦΠΑ πρακτικά υπάρχουν, προφανώς δεν αποδίδεται είτε στην μικρή κλίμακα, στο κατάστημα με τις αποδείξεις, είτε στη μεγάλη κλίμακα με τα οικονομικά τιμολόγια, που γίνεται πρακτικά ανακύκλωση του ΦΠΑ σε μεγάλα επίπεδα. Και εδώ πάλι το ίδιο το πρόβλημα είναι ότι αν υπήρχαν ανοιχτά δεδομένα και μας επέτρεπαν να ξέρουμε τους όγκους και τις συμπεριφορές, γιατί όλα αυτά, αν το σκεφτείτε, είναι και αναλύονται με βάση τα δεδομένα. Οι ίδιες συμπεριφορές είναι και με τις ασφαλιστικές εισφορές. Δηλαδή, ποιες επιχειρήσεις στη χώρα απασχολούν με βάση τον κύκλο εργασιών που έχουν, ανασφάλισαν τους εργαζόμενους και δεν αποδίδουν, γιατί αυτά προκύπτουν με κάποια αντικειμενικά κριτήρια. Δηλαδή, ότι αν έχει ένα κύκλο εργασιών Α, χρειάζεται τόσους εργαζόμενους για να παράγει αυτό το κύκλο. Δεν μπορεί να το παράγει με τους 3 που δηλώνεις ή τους 2 μερικής απασχόλησης τον ένα. Όλα αυτά. Λοιπόν, το ίδιο με τις κρατικές προμήθειες. Οι κρατικές προμήθειες έχουν πάντα υποκρύπτουν ένα ποσοστό που ανακυκλώνεται με επιστροφές. Αν υπήρχαν ανοιχτά δεδομένα και σε αυτό το επίπεδο, θα είχαμε. Και το πιο παραδοσιακό και ιστορικό είναι ότι η έλλειψη κτηματολογίου και ανοιχτών δεδομένων γύρω από τη χρήση της γης επιτρέπει την αυθαίρετη χρήση της γης. Όλα αυτά, δηλαδή, εμπειριστικά τα αναφέρω αυτά για να ζωγραφίσω μια εικόνα όπου έχουμε επαγγελματίες του κάθε κλάδου, κρατικούς λειτουργούς, κίνητρο μεγάλο για το διακινούμενο, η διακινούμενη αξία είναι τέτοια που επιτρέπει, όπως και στα καθαρά παράνομα από εκεί κυριαρχεί το οργανωμένο έγκλημα, όπως είναι τα ναρκωτικά, η πορνεία κτλ., που έχουν μεγάλα κέρδη, έτσι και σε αυτές τις περιπτώσεις που αναφέρω εδώ, υπάρχει μεγάλο κίνητρο για να υπάρξει λαθρεμπόρια και δεν υπάρχουν και αντίμετρα από την πλευρά του ευρύτερου δημόσιου τομέα. Άρα, τι είναι το ζητούμενο? Το ζητούμενο είναι να έχουμε ανοιχτά δεδομένα, να είναι αυτά τα δεδομένα αξιόπιστα και να είναι αναγνώσιμα για να μπορεί κανείς να κάνει αναλύσεις. Είτε αυτός είναι ερευνητής, είτε είναι δημοσιογράφος, είτε είναι κρατικός λειτουργός. Και έτσι στην πράξη αυτό που συμβαίνει ότι υποβοηθείται ο ελεγκτικός ρόλος του κράτους. Με τα ανοιχτά δεδομένα βελτιώνει η αποδοτικότητα του κράτους συνολικότερα. Δηλαδή, τι συμβαίνει, οι ελεγκτικές αρχές μέσω του πληθοπορισμού, που γνωστούν στα αγγλικά crowdsourcing, βελτιώνουν τον τρόπο λειτουργίας τους, γιατί έχοντας ανοιχτά δεδομένα, ο κάθε ενδιαφερόμενος μπορεί με μικρή προσπάθεια να κάνει διασταυρώσεις και να καταλήξει σε κάποια συμπεράσματα που θα είναι πολλαπλά χρήσιμα. Και αυτά μπορεί να βρουν είτε χρήστες στη δημοσιογραφία, είτε στην επιστημονική έρευνα.
Εγώ δεν θέλω να σας κουράσω, δηλαδή η εμπειρία αυτή πώς την έχω αποκτήσει. Δεν την απέκτησα τυχαία, την απέκτησα ασχολούμενος με τα θέματα διαφάνειας από το 2004 περίπου, επειδή είχα τη δυνατότητα να συνεργαστώ σαν υπεύθυνος για θέματα αυτά με μια ομάδα εθελοντών που σχεδιάσαμε αυτό που ξέρετε σήμερα όλοι σαν διάρκεια στο πλαίσιο της κυβέρνησης του ΠΑΣΟΚ του 2009 και επειδή πάλι ασχολήθηκα με το σχεδιασμό των μεγάλων δράσεων πληροφορικής που μεταξύ αυτών ήταν η συνταγογράφηση, τα καύσιμα κτλ. Και εκεί είδα πράγματι ποια είναι τα προβλήματα και ποιες είναι οι δυσκολίες να υιοθετηθούν συστήματα τα οποία να παράγουν ανοιχτά δεδομένα. Παρότι σχεδιάσαμε πάρα πολλά συστήματα, το μόνο σύστημα που επιβίωσε και παρέχει ανοιχτά δεδομένα είναι η διάβια ίδια. Όλα τα υπόλοιπα συστήματα, παρότι τα σχεδιάσαμε με ανοιχτά δεδομένα, και η συνταγογράφηση, η οποία έχει παραπάνω από 100 εκατομμύρια εγγραφές τον χρόνο σε συνταγές, δεν παρέχει κανένα, 0 ανοιχτά δεδομένα. Και τα συστήματα κρατικών προμηθειών, το ΚΙΔΜΙΣ και το ΕΣΥΔΙΣ κτλ. Και αυτά στην πράξη, ενώ σχεδιάστηκαν για να παρέχουν τα δεδομένα, δεν παρέχουν τα δεδομένα. Δεν θέλω να σας κουράσω και με άλλες τέτοιες προσεγγίσεις, αλλά θέλω να μείνετε με την κεντρική ιδέα. Ποια είναι η κεντρική ιδέα? Η κεντρική ιδέα είναι ότι αν καταφέρουμε, έστω και σε μικρό βαθμό, ανοίξουν δεδομένα του δημόσιου τομέα, θα βελτιωθεί η αποτελεσματικότητα συνολικά του δημόσιου τομέα στα θέματα καταπολέμησης της διαφθοράς και μείωσης της αποτελεσματικότητας των αρκετά ισχυρών οικοσυστημάτων που έχουν αναπτυχθεί γύρω από κάθε δραστηριότητα. Ο ενεργητικά ανέφερα τις πιο αναγνωρίσιμες από όλους μας, όπως είναι τα καύσιμα και το καθεξής. Γύρω από κάθε τέτοια διαδικασία έχουν αναπτυχθεί οικοσυστήματα που προφανώς κερδίζουν όλοι οι εμπλεκόμενοι και είναι και γιατί κερδίζουν, γιατί πρακτικά η αποτελεσματικότητα των ελεκτρικών μηχανισμών της πολιτείας είναι πάρα πολύ, ας το πούμε, μειωμένη και οι επιτυχίες είναι σποραδικές. Εγώ θα ήθελα να σας αφήσω εδώ γιατί οι κύριοι ομιλητές έπονται μου, εγώ θέλω απλώς να κάνω μια μικρή εισαγωγή στο θέμα. Ευχαριστώ.